Ο εκπληκτικός έργος Ταξιάρχης σας καλωσορίζει στο χωριό μας. Μέσα σε αυτή την παγκόσμια ανησυχία της κοινωνίας μας, απαντάμε με χαρές παραδοσιακής αξίας. Εδώ στο χωριό μας, Ταξιάρχη Γρεβενών, μετά της τηλεπροσκυνήσεως, δηλαδή το Μεσοσαράκοστο, φτιάχνουμε τις παραδοσιακές πασχαλιάτικες περδίκες. Πρόκειται για αυγά τα οποία είναι στολισμένα με μελισσοκαίρι. Είναι ένα έθιμα το οποίο κρατάει από τις γιαγιάδες μας περίπου 150 με 200 χρόνια και προσπαθούμε μέχρι και σήμερα να το διατηρήσουμε. Ήταν τιμητικό σε κάθε σπίτι να δίνουν περδίκες από την Ανάσταση μέχρι την Κυριακή του Θωμά. Την πρώτη περδίκα την έβαζαν στο εικονοστάσιο του σπιτιού για ευλογία. Σήμερα μαύρος ουρανός, σήμερα μαύρη μέρα, σήμερα όλοι θλίβονται και τα βουνά λυπούνται. Σήμερα έβαλαν βουλή οι άνομοι Εβραίοι, οι άνομοι και τα σκυλιά κι οι τρεις κατηραμένοι. Ο Κύριος θέλησε να μπει σε περιβόλη, να λάβει δείπνο μυστικό για να τον λάβουν όλοι. Η Παναγιά η Δέσποινα καθόταν μοναχή της, τας προσευχάς της έκανε για τον μονογεννήτη. Φωνή εξήλθε εξ ουρανού κι απ' αρχαγγέλου στόμα, σώνουν Κυρά μου οι προσευχές, σώνουν και οι μετάνιες, και τον Υιό σου πιάσανε και στο χαλκιά τον πάνε, σαν κλέφτη τον επιάσανε και σαν φωνιά τον πάνε, και στου Πιλάτου τα σαυλάς εκεί τον τυραννάνε. Σήμερα μαύρος ουρανός, σήμερα μαύρη μέρα, σήμερα όλοι θλίβονται και τα βουνά λυπούνται. Σήμερα έβαλαν βουλή οι άνομοι Εβραίοι, οι άνομοι και τα σκυλιά κι οι τρεις κατηραμένοι. Ο Κύριος θέλησε να μπει σε περιβόλη, να λάβει δείπνο μυστικό για να τον λάβουν όλοι. Η Παναγιά η Δέσποινα καθόταν μοναχή της, τας προσευχάς της έκανε για τον μονογεννήτη. Το έχεις ακόμα θεία της μαμάς σου? Το έχω, επειδή δεν βλέπουμε τώρα, είναι χαμηλό. Μπορείς να προηγούμενο. Άρα μην το ζητήσεις. Θα σου κινήσω. Έκανες σχολεία στα πρώτα. Όχι, αυτές. Τώρα μου έλεγε ο μπαμπάς, ρώτησα αν έκανε η γιαγιά η Ελένη περδίκες. Και είπε ότι έκανε, άρα αυτό το πήρε από την
Από τη μαμά της. Ναι, Άρα, αν ζούσε τώρα η γιαγιά θα ήταν 100 και χρονών. Ποια γιαγιά? Η Ελένη. Α, ναι, μόνο 100 θα Θα ήταν 100 και... Άρα από τη μαμά της πάμε 200. Άρα σίγουρα 200 χρόνια στο χωριό μας κάνουμε περδίκες. Νέχασε νωρίς. Πού θα το έμαθε η γιαγιά τις περδίκες? Τότε όλος ο κόσμος ήξερε τότε. Δεν ήταν ανάγκη. Όλοι έκαναν. Σαν γονιευτής η γιαγιά. Όλοι έκαναν τότε. Αυτό ρωτάω, πότε άραγε να ξεκίνησε να κάνουν περδίκες? Θα έχει πάρα πολλά χρόνια. Και τα σχέδια. Τότε δεν έκανα. Όταν παντρεύτηκε και καθόλου. Άρχισα να κάνω. Άρα στη δικιά σου γειτονιά δεν κάνανε θεία? Αλλά έκανα, πώς δεν κάνω, και η μάνα μου έκανε, αλλά έμαθα όλο τέτοια σχέδια παλιακά, εγώ δεν ξέρω να κάνω τέτοια λουλούδια. Και κυρίως έχουν λουλούδια, Ναι, τέτοια ξέρουμε εμείς εννέες. Ό,τι ξέρουμε. Λουλούδια, το σύμβολο της άνοιξης. Θα πρέπει να δώσουμε ένα αργό. Τι, Να σε κάνουμε περδίκα. να με κάνεις περδίκα? Δώσε και η Κωνσταντινιά κάνει ωραίες σαν τη μάνα. Αλλά αφού ήταν και τα κορτσούλια κάνουν, θα μείνει το έτοιμο. Και κάναν μόνο κόκκινες περδίκες. Εγώ θυμάμαι και κάποιες γιαγιάδες που κάναν κίτρινες. Δεν κάνανε κίτρινες, κάνανε μισά τα γράμματα έβγαινε να όξουν αυτοί. Αλλά μετά τις βάφανε κίτρινες και αυτό έβγαινε, αυτό το άσπρο είναι στο άσπρο το αυγό, οι γραμμές. Μετά το έβαζε στη βουλιά. Όπου πάρει το κερί δεν βάφει το αυγό. Πορτοκαλί, είναι λαδί. Και έγραφες μετά πάνω στο λαδί αυτά και όταν τα έβαζες κόκκινα, δεν ήταν έτσι. Γίνεται κόκκινο το αυγό, αλλά τα χρώματα αυτά. Και μετά είναι στο κάθε άνθρωπο. Γιατί θυμάμαι η γιαγιά η Βαγγελία έκανε γεμάτες περδίκες. Γεμάτα τα σχέδια. Γεμάτα και εγώ, δεν μπορώ να κάνω λίγα. Να είναι γεμάτο το αυγό. Και μόνο λουλούδια και σταυρούς. Ναι, όπως κάνει μόνος. Εσύ τι κάνεις? Θα προσπαθήσω να κλέψω τα σχέδιά σας, να μάθω κι εγώ από τα δικά σας. Εγώ θυμάμαι η μαμά που έλεγε ότι πρέπει πάντα να έχεις και κάτι σαν σταυρό πάνω. Όλα τα λουλούδια της σχηματίζουν σταυρό. Κάνω και ένα σταυρό. Ποιος είπε, Ευαγγελίτσα, ότι δεν κάνετε σταυρό? Πρώτα το σταυρό κάνουμε και μετά λουλούδια. Γι' αυτό θυμάμαι που έλεγε η μαμά να κάνεις πάντα κάτι να σχηματίζει σταυρό. Όλα δεν μπορείς, αλλά κάνεις. Μαρία, τι να κάνει? Θεία Σταυρούλη, θα μας πεις λίγο για τις τρίχρωμες περδίκες? Να πω. Τις τρίχρωμες περδίκες, πώς γίνονται? Ξεκινάμε έτσι. Μετά, αν θέλουμε με βογιά, Γράφουμε τα γράμματα τα άσπρα. ναι, Στο άσπρο το αυγό. στο άσπρο το αυγό κάνουμε με κερί. Αυτά. Το σχεδιάζουμε. Εγώ το κάνω όλο με κερί. Μετά το βάφουμε πράσινο. Και πάνω στο πράσινο συνεχίζουμε και βάφουμε, γιατί δεν την τελειώνουμε όλη την περδίκα, την αφήνουμε μισή και πάνω στο πράσινο συνεχίζουμε για να βγει μετά, όταν να την βάψουμε κόκκινη, θα βγει μετά δίχρωμη, άσπρο και πράσινο. Και στο τέλος τη βάφουμε κόκκινη. Και εκεί που έχουμε βάλει τα χρώματα βγαίνουν το κερί πρώτα άσπρο, μετά πράσινο, εγώ εδώ την έχω κάνει με μαρκαδόρο. Για να μην βάφουμε συνέχεια τα αυγά, βάζουμε το μαρκαδόρο διάφορα χρώματα που θέλουμε. Το σκεπάζουμε με κερί πάνω, γιατί θα ξεβάψει ο μαρκαδόρος. Αφού το σκεπάσουμε με το κερί και τη βάψουμε κόκκινη, βγαίνουν αυτά τα χρώματα.
διάφορα χρώματα, ό,τι χρώματα θέλουμε. Και γίνεται έτσι. Και μπλε, που έχω μία μπλε, εδώ την έχει βγει μπλε. Αυτό από πότε επαναλογείται, πόσο χρόνια πριν κάνατε τόσες τρίχρωμες περδίκες? Από παλιά οι γιαγιάδες μας, αλλά τώρα τελευταία είμαστε πιο μοντέρνοι, γίναμε πιο μοντέρνοι. Το κάνουμε όμως και ακόμα το και κάνουμε σήμερα και με όσοι μαρκαδόρο. Ναι. Οπότε ξεκινάμε και στο τέλος βγαίνει το αποτέλεσμα. Και παλιά πώς θα βάλουν τα χρώματα αυτά? Βάφανε με Είχαν μπουργές παλιά. μπουργές, πορτοκαλί. Χύμα. Όχι αυτά τώρα που τότε παίρναμε χύμα πουλιά. Τώρα αυτά που είναι στα πάκια Που βάζανε τα ρούχα, χρησιμοποιούσαν παλιά. Ναι, λίγο πάνω. Να βάλεις λίγο στη μύτη από το κουταλάκι, γιατί θα τραβήξει μέσα. Ναι, λίγο. Πού θα βάλεις εσύ σήμερα? Συνδενιέται στην κυρία σου, τις γιαγιάδες και όλους, ξαναστρατήσεις μάλλον. Και οι δύο κάνουν. Βασιλική, τι κάνεις εκεί πέρα? Κάνω μια περδίκα που έχουν και τα δύο σε ένα σταυρό. Το ένα είναι λουλούδι, με λουλούδια και το άλλο έχει σταυρούς. Τώρα κάνουμε μαρκαδόρο. Θα πρέπει να ξεκινήσω Βασιλική, θα δω τι κάνει. Ναι, κάνω κάτι λουλούδια που απεικονίζουν την χαρά και τη ζωή της φύσης, την άνοιξη. Γιατί είπαμε ότι οι περδίκες, οι παραδοσιακές, είναι φτιαγμένες από τη φύση. Ναι. Πότε τα βάφουμε τα αυγά? Τη Μεγάλη Πέμπτη, τα ξημερών. Μεγάλη πέμπτη. Πώς λες και σημείο θέλει να τα βάφουν. Στο λέω δεν σου αποσπασία να πληρώσει το πολιτή. Να ζήσει. Τι κάνεις αυτό, εσύ? Εγώ έχω κάνει και αυτό που είναι το σχήμα του σταυρού. Και κάνει και ένα σχολημένο που τον έχει δημιουργήσει. Και σε αυτό θα κάνω λουλούδι. Και εσύ από τη φύση. Ναι, από τη φύση που είναι. Και η Νικολέτα. Εγώ σχεδιάζω ένα λουλούδι, το οποίο θα έχει μέσα σταυρούς και διάφορα σχέδια. Αλλά δεν το έχω τελειώσει ακόμα.
Και εγώ έτσι να πω. Τι άλλο κάνουμε μετά? Τσουρέκια. Ναι. Πάμε και πού το δίναμε τα μετά? Ναι, μας έδινε να παίρνει μεγάλο καλάθι. Άσπρα. Στολίζαμε για όλα τα παιδιά. Άσπρα μας μαζεύαμε και θυμάμαι ότι τα δίναμε στο Δεσπότη για το στρατό. Τα έβαλαν για το στρατό, θυμάμαι τότε. Και λέγαμε τα κάτω του Λαζάρου, το θυμάσαι καθόλου. Ήρθε ο Λάζαρος, ήρθαν τα βάρια. ήρθε τον καθόλου, το ομάδα. Ας φτάσουμε στην εκκλησία, για να ακούσουμε Χρυσαλία. Κλαίει Μάρθα και Μαρία, με τα δάκρυα στα μάτια και φωνάζει Λάζαρε μου και αδερφέ μου. Μου τα είπαν τα παιδάκια σήμερα, ήρθαν Λαζαρίνα και μου τα τραγούδισαν. Ξέρετε εσείς τι αθάλια? Άντε, άλλες συνέχισε. Λαζαρίνα τι τραγουδούσατε? Τραγουδούσαμε. Λάζαρος και Λαζαρίνα, βάλε βάλε ένα, βάλε δύο, μέχρι να γίνει 43. Για 43 που είπες. Αλλά όχι ηλεύθερια, δεν είναι. Εμείς δεν είχαμε τέτοια. Όχι, αυτό που ήρθε, πώς το είπες, και πάει αυτό. Ήρθε ο Λάζαρος με τα βάγια. Ναι, με τα βάγια. Ο Λάζαρος ήρθε τα βάγια, ήρθε τον βαθόνι εβδομάδα. Ας το πιάσουμε στην εκκλησία για να ακούσουμε χρύσα βιβλία. Κλαίει η Μάρθα και η Μαρία με τα δάκρυα στα μάτια και φωνάζει Λάζαρε μου και αδερφέ μου. Πού είναι ο Λάζαρος ο αδερφός μου και ο φίλος μου αγαπητός μου. Είναι μες στη γη βαθιά κομμένος κι από τους νεκρούς αναστημένος. Αύριο μέρα, σήμερα όλοι πλήγονται και τα βουνά νικιούνται. Σήμερα έβαλαν πολύ οι ανομοί Εβραίοι, οι ανομοί τα σκυλιά, οι τρεις καταραμένοι, για να σταυρώσουν τον Χριστό, τον Ιάντο Βασιλέα. Κι ο Κύριος ηθέλησε να μπει σε περιβόλη, να λάβει δείπνο μυστικό για να τον λάβουν όλοι. Παναγιά η Δεσποινα καθόταν μοναδή της, τις προσευχές της έκανε για το μόνο της. Φωνή εξήρθε εξ ουρανού κι απαγαγέ σώμα, σώσουν γερά τις προσευχές, σώσουν και τις πετάνες, το γιος ορθόν πιάσανε και στον καρδιά τον πάνε και στον Πιλάτο την αυλή εκεί τον πήρανε. Η Παναγιά σαν άκουσε, έπεσε και λιγότη, στα νερό της ρίξανε 3 κανάβια μόσχο και 3 μόσχο Λιβανό για να της έρθει ο νους της. Και σαν της ήρθε ο λογισμός και σαν της ήρθε ο νους της, ζητεί μαχαίρι να σταθεί, κρεμό να πάει να πέσει. Ζητεί... Πώς έλεγα παρακάτω, ξεχάσαμε. Να μάθετε τι γίνει σήμερα στην Παλαιστίνη ή στην πόλη Βεθανία, Μάρθα κλαίει και Μαρία, Λάζαρος τον αδερφό της, τον ποινή και καρδιακό της, 3 ημέρες τον κρινούσαν και τον εμβολιολογούσαν. Την ημέρα την Τετάρτη κίνησε ο Χριστός για να έρθει και βγήκε και η Μαρία έξω από την Βεθανία.
κορίτσια, συνεχίστε. Βοηθήστε. Εδώ Χριστέ μου δεν θα πέτας μια αδερφός μου, μα και τώρα εγώ πιστεύω και καλά θα τα εξεύρω, ότι δίνεις κι αν τη βρίσεις και νεκρούς να αναστήσεις, τότε ο Χριστός θα φύγει και το τσάμι φοβερίζει, άδυτα θα δε και χάρη, δεν βρονέξω Λάζαρε μου, φίλοι και αγαπητέ μου, και παρευθείς από τον Άδη ως εξής και ως σημάδι, Λάζαρος απενικρώθη, αναστήθη και σηκώθη. Τότε η Μάρθα και η Μαρία, τότε ο Βεθανία, δόξα τω Θεώ φωνάζουν και το Λάζαρο ξετάζουν. Λάζαρε, πες μας τι είδες εις τον άλλο που επήγες, είδα φόβους, είδα δρόμους, είδα βάσανα και πόνους. Δώστε μου λίγο φαρμάκι να ξεκλίνω το φαρμάκι της καρδίας των κυλαίων και μη με ρωτάτε πλέον του χρόνου πάλι να τα με υγεία να σας πούμε, τον οίκο σας χαρούμενοι και όλοι να τραγουδούμε. Η που κάνουμε τις περτίκες είναι από κλιματαριά. Διαλέγουμε ένα κομμάτι, κλίμα, το κόβουμε, το ανοίγουμε μια τρυπούλα, συνήθως τα έφτιαχναν οι άντρες αυτά. Ανοίγουμε μια τρυπούλα και από κάτω έβαζαν, παλιά ήταν από τα παπούτσια, τα φυτίλια που ήταν τα σιδερένια και βάζαν εκείνο. Τώρα πλέον βάζουν, πολλοί το κάνουν και από καπάκια από την Coca-Cola, εκείνο που είναι λεπτό το αλουμίνιο, το τυλίγουν σε ένα βελόνι, παίρνει το σχήμα και μετά το στερεώνουν με κλωστή γύρω-γύρω, βαμβακερίνα είναι, για να ρουφάει το κερί. Και εδώ μέσα πάνω βάζουμε λίγο κεράκι και με τη ζέστη, όπως το κάνει η κυρία εδώ, εκείνο τρέχει σιγά σιγά και κάνουν τα σχήματα. Έτσι το μάθαμε, έτσι το βρήκαμε, έτσι το κάνουμε. Γιαγιάδες, γονείς μας, ναι. Τις μαμάδες, τις γιαγιάδες. Παράδοση. Ναι, η παράδοση είναι αυτή.